Γεια σας παντάκια, σήμερα μετά την abuse εδώ πέρα με τον Ban θα ανοίξουμε τα festival blog που πήραμε από την abuse για να δούμε τι θα πετύχουμε μαζί. Ξεκινήσουμε τώρα από το κάτω όροφο να δούμε αυτό το κανονικό festival που θα πετύχουμε. Ελπίζω να είναι κάτι καλό, μα μπορεί και εδώ πέρα. Το πρώτο lucky blog είναι αυτή η βλακία, φυσικά και την πουλάμε bro. Την πουλάμε αυτό το πράγμα bro. Ναι, ξέρετε. Επόμενο! Άβρα πάλι. Ναι, αν πετύχουμε κάτι σε αυτό το βιντεάκι. Ναι, αν πετύχουμε κάτι, ναι. Έλα, τρυπή και τον αμύκα, αυτό θα πεις γραφούς. Ναι. Στο δεύτερο βίντεο στο κανάλι. Κάντε όλο subscribe παιδιά, για να ξεπεράσω αυτούς που ήμουν στο προηγούμενο κανάλι μου και να μαζευτούμε κι άλλοι και να... Και κάποιες φορές μπορεί να μπείτε και εσείς μαζί μου να κάνουμε κανένα trend, να κάνουμε κανένα live. Δεν ξέρω, ποιος εκεί. Volta, solo per tutto questo. Hai visto? Ciao. Era gol. Κάτι λίγο ψηφίσουμε, ωραία. Παιδιά, επίσης, αυτό εδώ πέρα να φύγει. Έχει εσύ ο κοντούλης. Λος 25. Ναι, γκολ. Ωραία, τέλειο, αυτό είναι ωραίο, αυτό το κάνω. Αυτό παίζει το κάνω και giveaway, give σε κάποιον. Βασικά παίζει ότι θα το κάνω αυτό το giveaway σε κάποιον. Πάω αυτό τώρα. Δεν θα κάνω αυτό. Κυρίως θα δίνει μονοπάτι. Βασικά τώρα πες με τα βλακία πες να είναι. Οκ, φιλαράκο μου. Οκ, ωραία. Θα σου έτσι να το βιώνω. Έλα. Το θέλει. Ναι, είναι κακό. Εγώ νομίζω στον τάραντο. Ποιο να ανοίξουμε? Πάμε παραπάνω που πάμε. Μέσα στο εδώ. Έλα, please. Δεν θέλω να πετύχω τίποτα σε αυτά εδώ πέρα και να πετύχουμε στο τέλος κάτι καλό. Σαν τα hotspot 3,9 μίλιος diamond, ωραίο, εντρίνου. Πες να πεις, βασικά θα μπεις ποιους. Τώρα να ρίξουμε κι άλλο ένα. Αλλά πάμε στην τρίτο. Είναι καλό το δέμο. Κάτσε αυτό. Έλα ρε. Τουλάχιστον θα πετυχαίνω Christmas. Εγώ δεν πάω κάτω για πέρα να σας. Επίσης, αυτό πέρα που πετυχαίνω θα μπουνε, θα κάνω giveaway στα κατακριτικά διαγνώτες, γιατί πιστεύω ότι δεν είναι κάποιος. Θα κάνω εσείς αυτά. Θα ανοίξουμε τώρα αυτό το podcast. Αυτό ελπίζω να είναι το Christmas. Τριπίτο. Επίσης, όπως θέλετε από κάτω, θα γράψουμε στο ίδιο. Και να ξέρετε trade. Αυτός είναι όντως το trade. Όσο πέρα σε publish. Και άμα θέλετε trade. Μάλλον. Πάμε πιο. Και ο Μάπιλατς. Το σαράνιζε τέτοιο.
Ωραία, αυτό το λέω 25 παλιά στιγμή έχουμε εδώ κάτω. Τελευταίο ρόβο θέμα πάνω αυτό. Ποιο να ανοίξουμε. Ποιο από τα δύο πλήν του να την βόλια. Στο τσάτ. Γράψτε, ωραία. Μπαν θα σήμερα θα σε το like μας. Θα σε δίπλα μας ή έχουμε like. Ελπίζω να πετύχω τίποτα εδώ πέρα και να πετύχω στο άλλο. No. Κάτι κρύβει. Όλος κοίταξα. Έλα ρε, το τελευταίο ήταν αυτό. Αυτό το θα πείτε παιδιά. Εδώ πέρα έγινα μαθαίνετε bro. Οπότε παιδιά θα μπείτε στην κλήρωση. Όπως στο σχόλιο το όνομά του από κάτω. Θα μπείτε στην κλήρωση επίσης. Να κοιτάξτε λίγο τι πέτυχε ο Μάπη στο να abuse και λίγο τι έχει. Ο Μάπη. Τι αυτό πέτυχε σήμερα στο να abuse. Τέλος πάντων bye. Βασικά το έχουμε στο επόμενο βίντεο και επίσης γράψτε στο όνομα σας στα σχόλια για να μπείτε στην κλήρωση στο giveaway που παίζει με link και live. Bye.